Καλή σας μέρα. Καλημέρα κύριε Υπουργέ. Καλή σας μέρα γραμματέας μου. Συγγνώμη, με συγχωρείτε κύριε Υπουργέ. Τον υφυπουργό, με συγχωρείτε. Υφυπουργό. Λοιπόν, ήταν παλιά γι' αυτό. Ναι, γι' αυτό. Λοιπόν, εγώ κύριε Πανάρετε θέλω να μπω στο θέμα το μεγάλο που κατά τη γνώμη μου είναι οι αλλαγές που πρέπει να γίνουν στην εκπαίδευση. Έλεγα και πριν ότι για πρωτού καταρρεύσει η οικονομία είχε καταρρεύσει το εκπαιδευτικό μας σύστημα. Και σε μια χώρα που δεν προάγει την εκπαίδευση, δεν προάγει την παιδεία, είναι μοιραίο κάποια στιγμή να επέλθει κοινωνική και οικονομική κατάρρευση. Και αυτό κατά τη γνώμη μου συνέβη στην Αθήνα. Εγώ μπήκα στην Ελλάδα. Εγώ μπήκα στο Πανεπιστήμιο, κύριε Υπουργέ, το 1978, όταν υπήρχε η συζήτηση περίφημη για τον 815. Τότε το νόμο πλαίσιο, τον οποίο τελικά η κυβέρνηση τότε του Καραμαλή την πήρε πίσω. Γιατί δεν ήθελαν, λέει, τότε όσοι διαδήλωναν στους δρόμους, την εντατικοποίηση των σπουδών. Και εγώ δεν καταλάβαινα, 18 χρόνο παιδί τότε, δεν καταλάβαινα γιατί να μην θέλουμε να γίνουμε καλύτεροι, κύριε Πανάρετε, να προσπαθήσουμε περισσότερο, να αναπτύξουμε την άμυλα και τον ανταγωνισμό στο εκπαιδευτικό μας σύστημα. Και όμως πολλοί το αρνούν το. Και αυτή η γενιά της ίσονος προσπαθίας και της ισοπαίδωσης είναι η γενιά που βρίσκεται σήμερα στα πράγματα της χώρας. Έτσι, όταν έχεις μάθει επί δεκαετίες όλες στην ίσονα προσπάθεια, φτάνεις και κάποια στιγμή στην οικονομική και κοινωνική κατάρρευση. Λυπάμαι που το λέω, αλλά αυτή είναι η βάση και η ουσία του προβλήματος σήμερα. Κοιτάξτε, γι' αυτό ακριβώς κάνουμε μια μεγάλη προσπάθεια να φτάσουμε σε αλλαγές στο εκπαιδευτικό σύστημα σε όλες τις βαθμίδες. Αλλά αναφέρομαι τώρα στα πανεπιστήμια, στα οποία είναι και η αρμοδιότητά μου, ώστε τα πανεπιστήμια να γίνουν πια ανταγωνιστικά, όχι μεταξύ τους, αλλά να γίνουν ανταγωνιστικά σε μια νέα διεθνή σκηνή. Σήμερα ο ανταγωνισμός δεν είναι μεταξύ του φοιτητή, όπως ήταν παλιά, του φοιτητή που τελειώνει το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης και του φοιτητή που τελειώνει το Πανεπιστήμιο της Κρήτης. Σήμερα ο Έλληνας φοιτητής μπορεί να πάει να δουλέψει στο εξωτερικό, αλλά δυστυχώς ή ευτυχώς και κάποιος πτυχίουχος από το εξωτερικό μπορεί να έρθει να δουλέψει στην Ελλάδα. Και δεν είναι μόνο αυτό, ξέρετε. Αυτή η εσωστρέφεια που έχουμε και δεν θέλουμε να δούμε τι γίνεται στο εξωτερικό, πώς πηγαίνουν τα πράγματα, γιατί τα πανεπιστήμια που είναι επιτυχημένα, με ποιες πρακτικές έχουν πετύχει αυτό που έχουν πετύχει. Όταν αυτό δεν το βλέπουμε, όταν δεν συζητάμε με το Υπουργείο, δεν δεχόμαστε την Διεθνή Συμβουλευτική Επιτροπή γιατί δεν θα έρθουν οι ξένοι να μας πούν τι θα κάνουμε. Δεν πάμε να συζητήσουμε στο εξωτερικό διότι δεν χρειάζεται να πάμε. Όπως λέει και ο Καβάφης, είναι και αυτή μια στάση. Αλλά κοιτάξτε, δεν είναι μόνο, πρέπει να δούμε γενικότερα πού πηγαίνει το εκπαιδευτικό σύστημα και πού πηγαίνει η εκπαίδευση, ποια είναι τα δεδομένα. Σήμερα ένας φοιτητής, σήμερα ένας νέος, δεν χρειάζεται καν να φύγει από το σπίτι του, όχι από την χώρα του. Μπορεί να παρακολουθήσει μαθήματα μέσω ίντερνετ σε ένα πανεπιστήμιο και να πάρει πτυχίο. Έρχεται η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και τι μας λέει τώρα? Δεν μας λέει απλώς αναγνωρίστε τα επαγγελματικά δικαιώματα όσων έχουν κάνει μέρος των σπουδών τους στην Ελλάδα και παίρνουν πτυχία από το εξωτερικό. Μας λέει αναγνωρίστε και τον ακαδημαϊκό τίτλο. Πρέπει λοιπόν εμείς να πάμε μπροστά. Δεν μπορούμε να εξακολουθούμε να λειτουργούμε και να αντιμετωπίζουμε τα πράγματα με τον τρόπο που τον αντιμετωπίζαμε μέχρι σήμερα. Αλλά η γενιά των φοιτητών του 815, που σήμερα είναι καθηγητές, γιατί έτσι γινόντουσαν οι καθηγητές, το ξέρετε πολύ καλύτερα εμού, κύριε Πανάρετε, αυτή η γενιά λέει όχι. Λέει όχι σε οποιαδήποτε αλλαγή. Γιατί αισθάνεται ότι θίγονται τα προσωπικά συμφέροντα του καθενός εξ αυτών. Και το δυστύχημα είναι ότι αυτή τη στιγμή βλέπουμε την νοοτροπία της ισοπαίδωσης και της ίσονος προσπαθίας να επικρατεί ακόμα σε αυτή την κοινωνία η οποία καταραίει. Και εδώ υπάρχει, εγώ είμαι υπέρ των αλλαγών. Πρέπει να γίνουν σοβαρές αλλαγές και πρέπει να γίνουν αποφασιστικές αλλαγές. Δεν ξέρω αν έχετε τη δύναμη. Υπάρχει ένα κατεστημένο όμως που αντιδρά. Υποθέτω ότι και, πολύ ισχυρό, και πολύ γι' αυτό. Και για τις προσπάθειες, αλλά και γι' αυτό ενημερώσετε και τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον κύριο Παπούλια, με αφορμή τη συνάντηση να κάνουμε αυτή την κουβέντα. Γιατί ξέρετε και εκείνος, έχει την ίδια, περισσότερη θα έλεγα ίσως, γιατί είναι και ο αρχηγός του κράτους, έχει την ανησυχία που πάμε, πώς πηγαίνουν τα πράγματα, πώς εξελίσσεται, τι γίνεται με την έρευνα. Με την έρευνα έχουμε δώσει μέχρι τώρα... δεν μπορώ να πω, δεν μπορώ να υπολογίσω και πόσα χρήματα έχουμε δώσει. Και το ερώτημα είναι, έχουμε το αποτέλεσμα που θέλαμε? Υπάρχει η κριτική, και δικαιολογημένη θα έλεγα, ότι η χρηματοδότηση της έρευνας δεν είναι αυτή που θα έπρεπε. Το ερώτημα είναι... Και εσείς την κάνατε προεκλογικά στην κυβέρνηση της Δημοκρατίας. Ναι, αυτό λέω. Το ερώτημα είναι, αυτή η χρηματοδότηση η οποία υπάρχει, έχει αποδώσει ανάλογα με το μέγεθός της? Αυτό είναι ένα ερώτημα που δεν μπορεί κανείς να το αγνοήσει και να πει ότι ωραία τα κάναμε μέχρι τώρα,
ας συνεχίσουμε να τα κάνουμε όπως, όπως γίνονταν μέχρι σήμερα. Πρέπει να δούμε γιατί άλλες χώρες, πάλι επιτυχημένες, γιατί άλλες χώρες έχουν αποφασίσει να έχουν διεθνείς αξιολογητές. Δεν σέβονται ή δεν πιστεύουν στους επιστήμονες που έχουν στο εσωτερικό τους. Η Δανία για παράδειγμα, που εδώ και χρόνια το κάνει αυτό το πράγμα. Δεν έχει καλούς επιστήμονες. Απλώς πρέπει να έχεις την έξοδο καλή μαρτυρία. Και όταν λέω την έξοδο, όχι μόνο στο εσωτερικό σου. Πρέπει διεθνώς πια να υπάρχει η αναγνώριση ότι αυτό που κάνεις είναι σημαντικό. Ένας από τους αξιολογητές στους οποίους απευθυνθήκαμε, στους πιθανούς αξιολογητές για να αξιολογήσουν προτάσεις για την έρευνα, ξέρετε τι μας απάντησε. Είχα έρθει, λέει, μου είχε ζητηθεί, λέει, και στο παρελθόν, στα τέλη της δεκαετίας του 90, να κάνω αξιολόγηση ερευνητικών προτάσεων. Mm-hmm. Και με έφεραν, λέει, με έβαλαν σε ένα δωμάτιο ξενοδοχείου, με έκλεισαν μέσα και μου έδωσαν ένα χαρτί να γράψω τη σκέψη μου. Πώς μπορεί ένας ερευνητής να αξιολογήσει μια ερευνητική πρόταση όταν δεν έχει την ευχέρεια να δει τις πηγές? Δηλαδή, αυτή η πρόταση που διαβάζει, έχει υπάρξει κάτι άλλο, υπάρχει κάτι άλλο δημοσιευμένο? Τι ακριβώς, τι άλλο υπάρχει? Οι άλλες πρακτικές έχουν κλείσει. Άρα η αντιδράση της πανεπιστημιακής κοινότητας οφείλεται αφενός σε αυτό που λέτε, ότι δεν θέλουν προφανώς τους διεθνείς αξιολογητές. Πού κολλάει αλλού η προσπάθεια ή όποια προσπάθεια μεταρρυθμίσεις και από τη δική σας? Να πούμε κάτι πολύ απλό. Πόσοι από αυτούς που αντιδρούν σήμερα καθηγητές και επιστημονικό προσωπικό των πανεπιστημίων έχουν έρευνα πίσω τους? Έχουν κάνει έρευνα. Δεν νοείται σήμερα επιστήμονας, ο οποίος είναι καθηγητής σε πανεπιστήμιο και ο οποίος να μην έχει κάνει έρευνα. Δεν νοείται. Πουθενά στον κόσμο. Μόνο στην Ελλάδα σημαίνει αυτό. Πουθενά. Κοιτάξτε, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι υπάρχουν εξαιρετικοί ερευνητές στην Ελλάδα. Εγώ αυτό όμως που ισχυρίζομαι είναι ότι δεν μπορούμε να μένουμε σε μια ανταλλαγή απόψεων. Ναι, υπάρχουν, όχι δεν υπάρχουν, πόσοι είναι αυτοί, είναι πολλοί, είναι λίγοι. Αυτή η γενική τοποθέτηση δεν επιλύει το πρόβλημα. Πρέπει όλες οι διαδικασίες που κάνουμε να είναι ουσιαστικές και είπατε προηγουμένως, γιατί υπάρχει αντίδραση. Υπάρχει αντίδραση γιατί αλλάζει μια πρακτική, αλλάζει μια δομή που έχουμε συνηθίσει, να βάλω και εγώ τον εαυτό μου, έχουμε συνηθίσει μέχρι σήμερα σε αυτήν. Και πέρα από αυτούς οι οποίοι αντιδρούν διότι αισθάνονται ότι δεν θα έχουν την ίδια ευχέρεια να λειτουργούν όπως το παρελθόν, υπάρχουν, και είναι φυσικό όπως και σε όλη την κοινωνία, υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι ανησυχούν καλοπροαίρετα. Αυτούς πρέπει να τους πείσουμε. Εδώ πρέπει να δούμε γιατί, αυτό που σας είπα προηγουμένως, ποιοι είναι οι τρόποι που σήμερα ένα πανεπιστήμιο γίνεται επιτυχές σε διεθνές επίπεδο. Δεν μπορούμε να λέμε ότι ναι, υπάρχουν οι διεθνείς αξιολογήσεις, μία, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε, αλλά η μία έχει αυτό το μειονέκτημα, η άλλη έχει εκείνο, η τρίτη έχει το άλλο και εμείς είμαστε μια χαρά διότι αισθανόμαστε ότι είμαστε καλοί. Στο κάτω χάρτη της Ελευθύς, ξέρετε, σε αυτή τη διεθνή εικόνα που σας είπα προηγουμένως, δεν είναι η δική μας η αξιολόγηση εκείνη που θα πει σε όλο τον κόσμο ότι αυτή είναι η σωστή. Αντιδράσεις πάντως περιμένετε. Και εγώ, επειδή ξέρω ότι υπάρχει ένας προβληματισμός για τον πολιτικό χειρισμό του θέματος, πότε σκέπτεστε να φέρετε το νομοσχέδιο? Και τριτοβάθμια στην αλλαγή. Ναι, δεν έχει αλλάξει τίποτα από τον αρχικό σχεδιασμό, ο οποίος ήταν ή προέβλεπε να υπάρχει νομοσχέδιο μέχρι τέλος Φεβρουαρίου. Όπως ξέρετε, φυσικά. Όλα τα πράγματα αποφασίζονται τελικά σε κυβερνητικό επίπεδο ανάλογα με τις προτεραιότητες. Αντέχει η κυβέρνηση ένα ακόμα μέτωπο με απεργίες, κλεισίμα. Ναι, και ένα μέτωπο που, που πίσω από αυτό θα στοιχηθούν και θα βρουν αφορμή. Από τους φοιτητές και κοινότητες και τους καθηγητές θα βρουν ενδεχομένως αφορμή να στοιχηθούν και άλλες κοινωνικές ομάδες. Δηλαδή όλα τα συνυπολογίζει και σε ένα πολιτικό πλαίσιο. Έτσι. Φυσικά και έτσι είναι. Εκείνο όμως που μπορώ να σας πω εγώ, γιατί μέχρι εκεί εγώ μπορώ να κάνω, να τοποθετηθώ, είναι ότι δεν θα μπορέσει η χώρα να αλλάξει, δεν θα μπορέσει να ξεπεράσει τη σημερινή της κρίση, δεν θα μπορέσει να φτάσει εκεί που πρέπει να φτάσει, εάν δεν αλλάξει ριζικά η τριτοβάθμια εκπαίδευση, ο τρόπος που λειτουργούν τα πανεπιστήμια και αν η έρευνα που γίνεται στη χώρα δεν είναι αποτελεσματική. Ασφαλώς, λέω, αν πάρει κάποια παράταση εννοώ. Δεν λέω, αν θα πάει παραπεμφθεί στις ελληνικές κανένες, λέω, θα πάρει μια παράταση εννοώ. Δεν είναι πολύ απεργία αυτού που λέει ο κύριος Πανάρτος, είναι έτσι ακριβώς όπως το λέει. Και εύχομαι να τα καταφέρετε. Θα είναι δύσκολο, αλλά εύχομαι να τα καταφέρετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, καλή σας ημέρα. Καλή δύναμη σας, κύριε Πανάρτη. Καλημέρα.